Γεια σας φίλοι μου και καλώς όρισατε και πάλι πίσω στο κανάλι μου, είστε καινούργοι. Γεια σας, εγώ είμαι η Στεφανία Χριστοδούλου και καλώς όρισατε σε ακόμη ένα βιντεάκι σε αυτό το κανάλι και γενικότερα καλώς όρισατε στην οικογένεια εδώ στο YouTube. Πόσο δυσκολεύομαι κάθε φορά να πάω αυτό το intro, αλλά είναι το intro το οποίο με χαρακτηρίζει, θα έλεγα, γιατί το έχω εδώ και χρόνια. Λοιπόν, όπως έχετε δει και στον τίτλο, σήμερα θα κάνουμε ένα ανέμελο chit chat. Κάνει φωνή μου. Η αλήθεια είναι ότι τον τελευταίο καιρό είμαι λίγο άρρωστη. Το σας το έχω πει νομίζω και σε ένα-δύο βιντεάκια πιο πριν, ή δεν θυμάμαι ακριβώς. Αρρωστώ πάντα δύο φορές το χρόνο, όταν γίνεται καλοκαίρι και από καλοκαίρι γίνεται χειμώνας. Η αλλαγή της θερμοκρασίας που ζεσταίνεται ο καιρός μετά που κρυαλίζει ο καιρός. Και δόξα τω Θεώ, μέχρι στιγμής όμως είμαι καλά. Έχω προλάβει λίγο το θέμα της αρρώστιας, έχω πάρει αντιβυχικό γιατί είχε πραγματικά νύχτες οι οποίες δεν μπορούσα να κοιμηθώ. Τέλος πάντων, σήμερα θα κάνουμε ένα γενικό λίγο chit chat, να τα πούμε. Θα κάνουμε ένα πολύ απλό μακιγιάζ. Η αλήθεια είναι ότι αυτό το Σαββατοκύριακο ήμουν πάρα πολύ κουρασμένη. Τρέχω, ξυπνώ πάρα πολύ πρωί γιατί έχω πάρα πολλές υποχρεώσεις να κάνω, μερικές εκτός, μερικές εντός. Και τώρα βρήκα την ευκαιρία, πραγματικά έχω έρθει πριν λίγο σπίτι. Και έχω κανονίσει στις 7 να πάμε με την κουμέρα μου για καφέ και πρέπει να ετοιμαστώ. Είναι κυριολεκτικά 6 παρά, που σημαίνει ότι εγώ σε μισή ώρα πρέπει να είμαι έτοιμη με μαλλί, outfit και make-up. Τώρα πώς θα γίνει αυτό δεν γνωρίζω. Είμαι πτώμα, η αλήθεια να λέγεται. Είμαι πολύ μα πολύ κουρασμένη, παιδιά, αλήθεια που σας λέω. Αλλά τέλος πάντων θα κάνουμε ένα απλό μακιγιάζ σήμερα. Πες ότι είναι το. Βασικά, όχι, πέστε. Είναι βασικά το μακιγιάζ το οποίο κάνω όταν βγαίνω έξω, όταν δεν θέλω να. Κάνω ένα full club make-up, δηλαδή με σκιά και τα σχετικά. Είναι ένα απλό μακιγιάζ, το οποίο μπορείτε εννοείται να το χρησιμοποιήσετε και καθημερινά. Εγώ το χρησιμοποιώ πάντοτε, δεν θα κάνω κάτι, ας πούμε, όταν βάφομαι και βάλω βλεφαρίδες. Συνήθως, συγγνώμη, όταν βάφομαι και κάνω σκιά, συνήθως βλεφαρίδες είναι πιο grande το look. Σήμερα είναι το καθημερινό, απλό, παραμένει όμως γκλαμάτο look και πάμε σιγά σιγά να αρχίσουμε. Σας έχω φέρει και λίγο πιο κοντά. Έχω απέναντι μόνο το φως του παραθύρου, το φως της ημέρας. Έχει αλλάξει ο καιρός, έχει μεγαλώσει η μέρα. Αλλά η θερμοκρασία έχει προκαλέσει και να γίνουν τα χείλη μου, να σκάσουν τα χείλη μου. Θα αρχίσω και θα χρησιμοποιήσω την Firming and Nourishing, είναι Night Cream η συγκεκριμένη. Έχει μείνει όμως πάρα πολύ λίγο και κατά κάποιο περίεργο λόγο δουλεύει πάρα πολύ ωραία και κάτω από το μακιγιάζ. Και έτσι θα βάλω σαν ενυδατική από κάτω. Αν και σας έχω πει πολλές φορές ότι η αγαπημένη μου ενυδατική είναι από Fresiter και είναι αυτή που χρησιμοποιώ. Απλά αυτή πάει να τελειώσει και είπα, ok, μιας και μείνει λίγο, ας τη χρησιμοποιήσω για να φεύγει. Θα χρησιμοποιήσω επίσης από Kiko, είναι το Bloomy. Το συγκεκριμένο είναι Jelly Face Serum, το οποίο είναι σαν ροδόνερο, αν μπορώ να το πω έτσι. Λοιπόν, παιδιά, τι γίνεται τον τελευταίο καιρό. Η αλήθεια από τότε που έχω εντάξει τα νύχια στην καθημερινότητά μου. Ναι, μην τα σπάσουμε κιόλα. Λοιπόν, η αλήθεια είναι ότι μόνο από τον καιρό που έχω εντάξει, όπως έχω πει, τα νύχια στην καθημερινότητά μου, νομίζω ότι η ζωή μου έχει αλλάξει 180 μοίρες. Έχω προσθέσει ακόμη ένα μεγάλο κονδύλι στην καθημερινότητά μου, ένα πράγμα το οποίο με χαροποιεί πάρα πολύ, δεν περίμενα ότι θα μου αρέσει τόσο πολύ. Και ο λόγος που το λέω είναι επειδή εκεί που δεν είχα καθόλου χρόνο, τώρα αν αυτό ακούγεται σωστά, δεν έχω καθόλου, μα καθόλου χρόνο, είναι πάω τριφτή, πραγματικά πάω τριφτή. Έρχομαι σπίτι, δουλεύω και τα απογεύματα μέχρι το βράδυ. Γενικότερα όμως μου άρεσε πάρα πολύ, δεν περίμενα ότι θα μου άρεσε τόσο πολύ. Ήταν κάτι πολύ πρωτόγνωρο για μένα. Πριν 2 εβδομάδες έχω πάει στην κυρία Στέρο, τη μέντορα μου, η οποία από το Academy το οποίο έχω πάει για να μάθω νύχια. Η οποία με έχει πει καταπληκτικά σχόλια για την πρόοδο μου. Είμαι ένα άτομο το οποίο δεν ήξερα καν
Τίποτα για τα νύχια, δεν ήταν όπως το make-up το οποίο ήμουν αυτοδίδαχτη και σιγά σιγά έκανα πάνω μου πράγματα και σιγά σιγά εξελίχθηκα. Γενικότερα τώρα έχω ένα πολύ ωραίο πελατολόγιο και ανυπομονώ πολύ γιατί μετά το Πάσχα είναι όλα τα Σαββατοκυριακά γεμάτα σχεδόν. Λοιπόν, καθώς μιλώ θα κάνουμε και το μακιγιάζ, χρησιμοποιώ από Kiko, είναι το Festival Glow Foundation στο νούμερο 2, το οποίο λατρεύω πάρα πολύ, σας το έχω δείξει, το έχω κάνει και unboxing. Τα Kiko τα έχω κάνει γενικά unboxing. Λοιπόν, αυτό που έλεγα είναι ότι ναι, μου έχει πει τρομερά σχόλια ότι έχει διαπίστευτη πρόοδο σε εμένα, ένα άτομο το οποίο δεν ήξερε ούτε τον τροχό να κρατά, ούτε τίποτα. Πλέον κάνω και σχήματα, χτίζω, σκληρό ή μη μόνιμο, Pollinger. Κάνω πάρα πολλά πράγματα, είμαι πάρα πολύ χαρούμενη γι' αυτό. Έχω κάνει ειδικά πακέτα τα οποία περιλαμβάνουν μακιγιάζ και νύχια, τα οποία μπορείτε να τα δείτε ή να μου στείλετε κάποιο μήνυμα, τα έχω δημοσιεύσει στην ιστοσελίδα μου, στα social media μου, στο Makeup by Stefania και στο Yes to the Nails. Για concealer θα χρησιμοποιήσω το Technique, είναι το 3-in-1 Canvas. Θέλω να σας πω επίσης ότι χαίρομαι πάρα πολύ για όλη τη στήριξη και την αγάπη που έχετε δείξει στο Your Makeup και στο Your Skin Stories. Η αλήθεια είναι ότι τα body butter έχουν πάρει φωτιά. Δεν περίμενα ότι θα είχε τόση πολύ ανταπόκριση τα body butter στα whip body butters. Έχουμε βγάλει το καινούριο, το οποίο είναι το Exotic Body Butter. Είναι ένα θεϊκό body butter, το οποίο μυρίζει Rose Exotic. Είναι από τα πιο αγαπημένα σας, μπορώ να πω. Αυτό και το Unicorn νομίζω είναι τα μόνα που έχουν έτσι φύγει μπάμπα, τα συγκεκριμένα. Ίσως επειδή είναι και πολύ γνωστές οι μυρωδιές και πολύ κοινές και αρέσουν σε πολύ κόσμο τέτοιες μυρωδιές, ίσως το Unicorn είναι body butter το αρώμα του και όπως σας έχω πει το Exotic είναι Rose Exotic το αρώμα του, ίσως γι' αυτό σας έχουν αρέσει πάρα πολύ. Τι να σας πω άλλο, τελευταία έρχονται πάρα πολλά όμορφα πράγματα και στο Your Makeup Stories και στο Your Skin Stories. Η αλήθεια είναι ότι είναι κάτι το οποίο μου αρέσει πάρα πολύ και τώρα σκεφτείτε YouTube, Makeup by Stefania, Yes to the Nails, Your Makeup Stories, Your Skin Stories και μια δουλειά 9 to 5, και ακόμη δεν ξέρω τι άλλο θα κάνω, νομίζω δεν θα κάνω κάτι άλλο πέρα από αυτό. Είναι πάρα πολλά τα πράγματα τα οποία κάνω και χρόνος μηδέν. Για να σκεφτείτε, προτιμώ τα Σαββατοκυριακά να μένω σπίτι μου, έχει να βγω από το σπίτι μου πάρα πολύ καιρό. Και δεν με πειράζει καθόλου, γιατί μένω σπίτι, κάνω τα πράγματα μου, βάζω τα προγράμματα μου και είναι κάτι το οποίο με χαροποιεί και με ευχαριστεί. Συνεχίζοντας, θα πάρω από τα H&M, είναι το Face Stick, είναι το Sweet Cacao, είναι αυτό, το οποίο είναι για contour. Το συγκεκριμένο όμως είναι λίγο, δεν ξέρω, επειδή έχει καιρό να το χρησιμοποιήσω, είναι λίγο δύσκολο στο blending και γι' αυτό σκοπό θα πάρω από Kiko, είναι το Festival Glow, θεϊκότατο αυτό, και απλά θα πητήσω πάνω για να το κάνω λίγο πιο creamy. Έτσι εδώ. Βάζουμε και από την άλλη. Τότσε εδώ, δεν θα κάνω από κάτω. Θέλω να είναι ένα look το οποίο να είναι day to night. Να μπορεί να γίνει transform τώρα που ακόμη είναι μέρα, σε λίγο που θα νυχτώσει. Και έτσι μπλεντάρω το. Δεν είναι τόσο creamy όσο είναι από συγκλάμι ή από οποιοδήποτε άλλο creamy προϊόν. Είναι αυτό που σας έχω πει, πρέπει να το σμίξετε με κάτι άλλο, ίσως επειδή έχω λίγο καιρό να το χρησιμοποιήσω. Τέλος πάντων, τι άλλο έχω να σας πω. Έχω καταλάβει επίσης ότι σας έχουν αρέσει πάρα πολύ τα ASMR. Δεν ξέρω γιατί όμως τόσο πολύ τα ASMR σας έχουν κάνει τόση πολύ εντύπωση, δεν ξέρω. Η αλήθεια είναι ένας τομέας ο οποίος
με ξάφνιασε που σε σχετικά με τα views των υπόλοιπων βίντεο το οποίο έχω στο κανάλι μου είναι αυτά τα home τα οποία έχουν γίνει achieve στα views και είναι κάτι το οποίο με χαροποιεί, είναι μια ενότητα η οποία έχω εντάξει στο κανάλι μου πολύ τελευταία και τρία βιντεάκια έχω μόνο κάνει γύρω από αυτό. Θέλω να κάνω κι άλλα, η αλήθεια είναι ότι και με τα νύχια είναι κάτι το οποίο δυσκολεύομαι πολύ. Είναι αυτό που σας έχω πει ότι πρέπει λίγο να ξαναδώ λίγο το πρόγραμμα γιατί τώρα και με τα ραντεβού. Κάποιος με παίρνει τηλέφωνο. Έλα! Έλα, τι κάνω. Συνεχίζοντας από W7 Banana Dreams, πάμε να κάνουμε set το concealer. Από Shinglam παίρνω το rouge το οποίο είναι το Rose Ritual. Λατρεμένο, αγαπημένο, τα αγοράζω με τις σέσουλες, όπως λέμε και εδώ στην Κύπρο. Πάμε να το κάνουμε blend. Παίρνουμε και λίγη από την πούδρα και κόβουμε εδώ. Μπορούμε να κόψουμε και με το Beauty Blender. Παρ' όλα αυτά, επειδή έχω αργήσει πάρα πολύ, στα γρήγορα θα φύγουμε και την πούδρα από τα μάτια. Χριστέ μου, η μαύρη μου κύκλη. Με τίποτα όμως. Με τίποτα δεν φεύγουν. Παίρνουμε ένα από Κίκο Μιλάνο, είναι το Festival Glow Baked Bronzer. Για να κάνουμε set το bronzer μας. Λατρεύω αυτό το bronzer, είναι θεϊκό. Και παίρνω από Chate London, είναι το Marble Light Dusk, το οποίο πόσες φορές θα δείτε στο κανάλι μου. Επίσης από Κίκο Μιλάνο θα πάρω αυτή τη σκιά τη μικρή η οποία είναι η Golden in the Air λέγεται, αυτή η μικρή είναι και με ταμποναριστές κινήσεις θα βάλω λίγο πάνω στα μάτια έτσι εδώ απλά για να γυαλίσω λίγο τα μάτια τέλειο και λίγο από την άλλη. Το συγκεκριμένη σκιά μου αρέσει και τα μποναριστά να την βάλω ως highlighter πολύ λίγο και επανέρχομαι πίσω με τα μποναριστά εδώ για να μην είναι πάρα πολύ. Για φρύδι θα χρησιμοποιήσω από W7, είναι αυτό το Perfect Tamer λέγεται. Δεν θα σχηματίσω τα φρύδια μου, τίποτα δεν έχω ώρα. Πραγματικά είναι η κουμέρα που με πήρε τηλέφωνο και μου είπε ότι σε 10 λεπτά ξεκινάει επειδή η κράτηση μας είναι στις 7. Και ήδη έχει πει η κοπέλα ότι πρέπει να είμαστε on time για να μην δώσει αλλού την κράτηση. Τέλεια λέω τώρα, με ένα βαφτό θα καταφέρω, με έναν ντυθό θα καταφέρω, με μαλλί θα κάνω, με βλέπω κιλιντζίρα. Τρελαίνομαι. Θα πάρουμε από Jolene Jolie, είναι η μάσκαρα η οποία είναι θεϊκή παιδιά, θεϊκότατη. Λοιπόν και πάμε να κάνουμε εφαρμογή. Τι άλλο να σας πω, η ζωή μου κυλάει ένα περίπου ως αυτά που σας έχω πει προλίγου. Η καθημερινότητα μου είναι η ίδια, δουλειά, σπίτι, δουλειά, πράγματα δικά μου, κοιμάμαι, δουλειά, σπίτι και πάει λέγοντας. Το Σαββατοκύριακο ραντεβού μακιγιάς, ραντεβού νύχια, καθημερινές επίσης ραντεβού νύχια. Έχουμε και ραντεβού μακιγιάς τώρα καθημερινές, έχουμε πολλούς γάμους, πολλές νυφούλες οι οποίες παντρεύονται καθημερινά και αντιλαμβάνομαι ότι λόγω του COVID και τη συχνή μετακίνηση των ημερομηνιών των γάμων τους προτίμησαν τα παιδιά να το χαρούν και να το κάνουν καθημερινή και καλά κάνουνε. Εγώ θα είμαι πολύ ευγνώμων μάλλον που με έχετε επιλέξει για να κάνω τον ηθικό σας μακιγιάς και ανυπομονώ πολύ γενικότερα τα ραντεβού των νυχιών και του μακιγιάς μου αρέσουν γιατί δημιουργάς πάρα πολύ ωραία πράγματα και γι' αυτό ίσως τα νύχια μου έχουν αρέσει εξίσου η νυχοπλαστική επειδή και εκεί δημιουργάς. Δεν περίμενα ότι θα μου αρέσει, η πραγματικότητα είναι αυτή. Ο άντρας μου λέει ότι σου το είπα θα σου αρέσει και όλα αυτά. Η αλήθεια είναι ότι
Ήμουν πολύ αρνητική στο να παρακολουθήσω και σεμινάριο για νύχια, αλλά τελικά μας πήγε σε πολύ καλό. Με ένα πινελάκι θα βάλω και στην εσωτερική πλευρά του ματιού για να γυαλίσει λίγο. Η κουμέρα μου τελικά θα ξεκινήσει στις 6:30. Άρα μέχρι τις 7 παρά θα είναι κοντά μου, μέχρι να πάμε κάτω σιγά σιγά. Θα είμαστε ok πιστεύω. Θα χρησιμοποιήσω 3 προϊόντα από Kiko Milano. Είναι το Kiko Milano, τι είναι αυτό, είναι το lip liner, bloomy λέγεται ο αριθμός 3, όλα bloomy είναι, αυτή είναι η συλλογή νομίζω, ο αριθμός 3. Έχω πάρει αυτό το matte lipstick, είναι Festival Glow, γίνονται το νούμερο 2. Και έχω επίσης εδώ το Kiko Milano Holo Lip Gloss, το οποίο θα το χρησιμοποιήσουμε και αυτό. Πόσο με πονάνε τα χείλη μου, δεν μπορείτε να καταλάβετε. Μόνο που αγγίσω το lip liner είναι χαμός. Συνεχίζω με το νούμερο 2, το Festival Glow, γιατί είναι θεϊκό το συγκεκριμένο χρώμα. Τα χέρια μου επειδή είναι σχισμένα φαίνονται τεράστια. Λοιπόν, συνεχίζουμε και βάζουμε για τέλος το Keep Shining Makeup Fixer Festival Glow, αυτό που σας έχω δείξει προηγουμένως, για να γυαλίσουμε. Λοιπόν παιδιά, αυτό είναι το εύκολο γρήγορο makeup look. Θα πάω να ετοιμαστώ, θα φτιάξω τα μαλλιά μου και θα έρθω να κάνουμε μαζί το outro, καθώς θα ετοιμάζομαι, ίσως σκεφτεί και εγώ κάτι να σας πω. Συνειδητοποίησα ότι δεν είμαι και πολύ καλή στα chit chat καθώς ετοιμάζομαι. Θα το διορθώσουμε αυτό σιγά σιγά. Έχω πολλά πράγματα να πω, αλλά επειδή όταν ετοιμάζομαι είμαι συγκεντρωμένη στο να ετοιμαστώ. Αλλά εντάξει, τι να κάνουμε, την επόμενη φορά που τα κάνουμε chit chat θα είμαι έτοιμη και απλά θα σας πω ό,τι θέλω να σας πω. Πάω να ετοιμαστώ, να αλλάξω ρούχα, να χτυπήσω λίγο το μαλλί και επιστρέφω. Να λοιπόν και το outfit. Ελπίζω να σας αρέσει το outfit μου, είναι το μαύρο μου το ζιβάκο, μία φούστα και οι μπότες μου. Λοιπόν, η κουμέρα μου πρέπει να έχει ξεκινήσει, θα την περιμένω, θα βγάλω μια-δυο φωτογραφίες μέχρι να έρθει. Μην ξεχάσετε ναι, να κάνετε like στο βιντεάκι αυτό, να κάνετε subscribe στο κανάλι μου και εννοείται εμείς θα πούμε ξανά την επόμενη φορά σε ένα καινούριο βιντεάκι. Σας φιλώ όλους πάρα πολύ και να έχετε μια όμορφη ημέρα, ένα όμορφο μήνα και καλό μήνα, ξεχάσαμε να πούμε, Απρίλιο. Φιλιά πολλά!